Σήμερα έχω ένα εξαίρετο φίλο και βαθύ γνώστη της Οθωμανικής ιστορίας και κουλτούρας, τον κύριο Δημήτρη Σταθακόπουλο. Καλημέρα, Δημήτρη. Καλημέρα, αγαπητέ Γιώργο. Καλημέρα στους ακροατές. Ευχαριστώ πολύ για άλλη μια φορά για την πρόσκληση μου, τη φιλοξενία, τα καλά σου λόγια και το εισαγωγικό σου σημείο μου. Δημήτρη, θέλω πριν πάμε στο σήμερα, 571 χρόνια μετά, επειδή έχεις μελετήσει και τα Οθωμανικά αρχεία, να σε ρωτήσω αν το 1453, 29 Μαΐου, είναι μία μέρα αυτόματη στην οποία πέφτει η πόλη και αρχίζουν νέα κοινωνικοπολιτικά και ιστορικά δρόμενα, ή αν είναι απόρρια μίας παρακμιακής κατάστασης 3-3,5 αιώνων. Υπάρχει ένα βιβλίο το οποίο το διάβαζαν τις πιο πολύ όσοι είχαν ακαδημαϊκό ενδιαφέρον για το αντικείμενο αυτό. Μετά ο εκδότης δεν είχε φαίνεται ενδιαφέρον, δεν έβλεπε ενδιαφέρον τους αγοραστές, το είχε σταματήσει σαν έκδοση και επειδή η δύναμη των ΜΜΕ, των σωστών ΜΜΕ τουλάχιστον σαν το μικρόφωνο που είσαι εσύ, είναι πολύ μεγάλη και το αναφέρω εδώ και πολλά χρόνια, το βιβλίο του αείμνηστου ακαδημαϊκού Σπύρου Βριώνη από τον Μπέρκλεϊ, ένα θεμελιώδες έργο, δηλαδή είναι πυλώνας για ποιον θέλει να διαβάσει και να έχει πηγές και πληροφορίες πρωτότυπες για το διάστημα το οποίο είπες, δηλαδή από το 1071 μέχρι το 1453, είναι το βιβλίο «Η παρακμή του μεσαιωνικού ελληνισμού και η διαδικασία εξυλαμισμού της Μικράς Ασίας». Σπύρος Βριώνης, εκδόσεις Μορφωτικό Ίδρυμα της Εθνικής Τραπέζης Ελλάδος, επανεκδόθηκε. Επανεκδόθηκε διότι φαίνεται υπήρξε μεγάλη ζήτηση, γιατί όπως είπαμε προηγουμένως η δύναμη των μέσων είναι μεγάλη. Εγώ τα τελευταία 5-6 χρόνια τα αναφέρω συνέχεια, όχι μόνο επαιδειακά και σε άλλες περιπτώσεις, για να εξηγήσω πολλά πράγματα για το πώς παρακμάσαμε ή τέλος πάντων πώς μείναν κάποιοι θύλακες σαν προζύμι, σαν μαγιά αν θέλεις, για να γίνει ξανά το νέο, ο νέος ελληνισμός, πώς έμειναν δηλαδή αυτές οι φύτρες. Το βιβλίο αυτό μας βοηθάει πάρα πολύ. Λοιπόν, πράγματι αυτό που λέμε Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, αυτό που εμείς ονομάζουμε Βυζάντιο, γνωστό δηλαδή και στη βιβλιογραφία και τη δυτική και στη δικιά μας, και τα στοιχεία του πολιτισμού του, ας πούμε την πλησιαστική μουσική, τη λέμε βυζαντινή μουσική παραδείγμα, λέμε βυζαντινή τέχνη, δηλαδή έχει καθιερωθεί ο όρος, έστω και αν με μια στενή έτσι ανάγνωση των όρων, πολλοί διαφωνούν με την έννοια βυζαντινό ή βυζαντιακό, λένε Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, άλλοι λένε δεν ήταν Ρωμαίοι, άλλοι ήταν Χριστιανοί, άλλοι δεν ήταν Έλληνες κλπ. Τέλος πάντων, δεν θα μείνουμε στην εποχή του Βυζαντίου. Είναι 1000 χρόνια μια μεγάλη αυτοκρατορία, με πολλές διακυμάνσεις και ανάλογα με τον αυτοκράτορα που είχε. Μας ενδιαφέρει όμως ότι από τη στιγμή που αρχίζουν να έρχονται σε επαφή με τους Τουρκομάνους, γενικώς τις τουρκομάνικες φυλές, αυτό γίνεται από πάρα πολύ νωρίς. Πρέπει να πούμε ότι μια πρώτη προσέγγιση που κάνουν είναι για λόγους εμπορικούς, δηλαδή όταν οι Βυζαντινοί προσπαθούν να πάνε προς τα βάθη της Ασίας και κυρίως όταν γνωρίζουμε από το σχολείο ακόμα την ιστορία με το πώς φέραν το μεταξοσκόλικα, αν θυμάστε τότε με τους καλόγερους που την είχαν βάλει μέσα στις σκούφιες, σε μακούρες τους, γιατί απαγορευόταν η εξαγωγή του μεταξοσκόλικα από την Κίνα και πώς έφτασε να γίνει καλλιέργεια στο Βυζάντιο. Από εκείνη την εποχή λοιπόν παρακολουθούν πάρα πολύ στενά τις φυλές στο διάβα των δρόμων του Μεταξιού και αργότερα των Μπαχαρικών. Φτιάχνουν τα πρώτα λεξικά για να μπορούν να συνεννοηθούν μαζί τους και αντιλαμβάνονται με σύγχρονους όρους ότι πρέπει να τα έχουν καλά με αυτούς και για να μην τους βρουν αντίπαλους και κυρίως για να τους έχουν συμμάχους στο εμπόριο και αν είναι δυνατόν να τους εκχριστιανίσουν. Δεν είναι εύκολο. Κάποιοι όμως εξ αυτών γίνονται χριστιανοί, είναι λεγόμενοι Τουρκόπουλοι, που βρίσκονται να πολεμούν και ως ένα είδος μισθοφόρων θα λέγαμε υπέρ του Βυζαντίου. Ένας δε εξ αυτών, γνωστός δηλαδή, το γράφει ακόμα και η Wikipedia, είναι ο Κουτλουμούς, ο οποίος είναι ο κτήτορ της Μονής Κουτλουμουσίου του Αγίου Όρους, δηλαδή ένας χριστιανός τέτοιος Τούρκος. Η επαφή λοιπόν με τους Τούρκους έχει ξεκινήσει από πάρα πολύ νωρίς, από τον 7ο, από τον 8ο αιώνα. Τώρα θα αναρωτηθούν πάρα πολύ, μα καλά υπήρχαν τότε Τούρκοι. Ναι, σύμφωνα με τα αρχεία των Κινέζων, ήδη από το 5ο αιώνα π.Χ.
Έχουμε διάφορες μογγολικές φυλές οι οποίες επιτίθονται στην Κίνα, κυρίως δηλαδή προς τη μεριά του Πεκίνου. Και γι' αυτό το λόγο έχει γίνει το περίφημο Σινικό Τείχος, το οποίο επιζεί μέχρι σήμερα. Το Σινικό Τείχος λοιπόν έγινε για να σταματήσει μογγολικά φύλλα, μεταξύ των οποίων κάποια φύλλα εξ αυτών ονομαζόταν, σύμφωνα με τους Κινέζους, Τουκιέ. Δύσκολο να το ετυμολογήσουμε. Υπάρχουν πολλές ετυμολογίες, παρετυμολογίες τι σημαίνει. Κατά αυτούς σημαίνει δυνατός άντρας. Υπάρχει ένας μύθος, αν θέλεις, ο οποίος σχετίζεται με την είδηση της Ρώμης, είναι ακριβώς ίδιος. Δηλαδή μια κρίζα λίκαινα, το Σκούρτ, θύλασε τον πρώτο Τούρκο. Ουσιαστικά στη συνέχεια συνευρέθη αυτός με μια λίκαινα. Αυτό είναι το αφήγημα, ε? Το αφήγημα. Ναι, είναι δικιά του μυθολογία, βέβαια. Η οποία μοιάζει, σου λέω, πάρα πολύ με την ίδρυση της Ρώμης, και γι' αυτό το τοτέμ του στο ιερό είναι ο κρίζος λύκος των στεπών. Ας πούμε, μουμιοποιημένους σκελετούς που βρίσκουν στις ερήμους εκεί και κοντά στα όρια Αλτάη, που είναι η γενέθλια γη των Τούρκων και γενικών των τουρκομάνικων φυλών, βρίσκουν τα τατουάζ που έφεραν επάνω τους, που ήταν κυρίως το ελάφι, ο λύκος, ο γερανός, το πουλί, το πτηνό, το δημοτικό τούρνα που λέγεται στα τουρκικά. Ήταν σαμανιστές, ήταν ανιμιστές, τα δεύματα τους προγόνους κτλ. Έχουν την ποιήση Οζάν. Η ποιήση Οζάν είναι περίπου, τώρα να μην παρεξηγήσουν οι ακροατές σου, περίπου πόσα τα ομηρικά έπη. Δηλαδή υπήρχαν κάποιοι προβαδούροι οι οποίοι ήξεραν απ' έξω, δεν έγραφαν, και έλεγαν μεγάλες ιστορίες που κρατούσαν ώρες, ποιήση Οζάν, οι οποίες περιέγραφαν τα έπη των Τουρκουμένων γενικά, των Ουγγούρων κτλ. Οι Ουγγούροι είναι τουρκόφωνοι σήμερα στην Κίνα ακόμα. Υπάρχει λοιπόν ένας νομαδικός πολιτισμός, πολύ ενδιαφέρον, έτσι, με την έννοια της εθνολογίας. Μάλιστα ακόμα και σήμερα γίνεται μελέτη των απογόνων όλων αυτών που βρίσκονται στα όρια Αλτάη, στο τρίγωνο μεταξύ Ρωσίας, Μογγολίας, Καζακστάν. Έχει ένα ενδιαφέρον αυτό, έτσι, ανθρωπιστικό, ανθρωπολογικό, αν θέλεις, και εθνολογικό. Τέλος πάντων, οι ανακατεμένοι μαζί με άλλες φυλές, χωρίς να μπορούμε να τους ξεχωρίσουμε ειδικά, υπάρχει αυτή η αναφορά, όπως είπα, από το 5ο αιώνα του ΚΙΕ, βρίσκονται μέσα στο διάβα των αιώνων μαζί με τον Τζέκινγκς Χάν και με όλους τους Μογγόλους προς τη Δύση. Ακόμα δεν έχουν ξεχωρίσει σαν κάποια ειδική φυλή ξεχωριστή μέσα από τους Μογγόλους. Αρχίζουν όμως λίγο-λίγο κάποιοι που πάνε πάνω από την Κασπία θάλασσα, κάποιοι που πάνε κάτω από την Κασπία θάλασσα, ερχόμενοι προς την δικιά τους Δύση, για μας Ανατολή, αλλά για τους Δύση, έρχονται σε επαφή με χριστιανικούς πληθυσμούς. Στο βορρά έρχονται με χριστιανισμένους Σλάβους. Στο νότο έρχονται με χριστιανισμένους λαούς Ανατολής, ουσιαστικά βυζαντινοποιημένους, να το πω έτσι, χωρίς να έχουν ελληνική καταγωγή με την έννοια του όρου. Τους έχουν ελληνική παιδεία, έχουν γίνει χριστιανοί Ορθόδοξοι, θεωρούν ότι ανήκουν σε μια αυτοκρατορία τη Βυζαντινή με την ευρύτερη έννοια του όρου. Οπότε έρχονται σε επαφή με αυτούς. Ενδιαφέρον όμως, το πιο ενδιαφέρον, είναι ότι στην περιοχή Χωρασάν, εκεί που είναι σήμερα τα σύνορα του Ανατολικού Ιράν με το Αφγανιστάν, θα θυμόμαστε πριν κανένα μισή μήνα από ό,τι ήταν το χτύπημα στη Μόσχα. Ναι, από Άι, τους Χωρασάν. Μάλιστα. Λοιπόν, είναι ένας χώρος γεωγραφικός, ιστορικός, όπου εκεί όλες αυτές οι φυλές των Τουρκουμένων γίνονται, συναντάνε το Ισλάμ. Πρώτες βάσεις τους πρέπει να θεωρηθούν περιοχές στο σημερινό Ουσμπεκιστάν, όπου εκεί γίνεται αυτό το πάντρεμα των Μογγόλων ουσιαστικά με το Ισλάμ. Βεβαίως εκεί συναντούν αρχικά περισσότερο σιτικό Ισλάμ λόγω των Ιρανών. Αργότερα όμως, προχωρώντας προς τα ακόμα πιο δυτικότερα για αυτούς και φτάνοντας στα νότια της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας,
στην περιοχή του Ικονίου, όπου γίνεται και η πρώτη πρωτεύουσα των Σελτζούκων. Εκεί πια έχουν γυρίσει μεν στο Σουνητικό, το οποίο όμως έχει στοιχεία τα οποία υπό μία έννοια θα μας θύμιζαν μια λαϊκή θρησκεία, ορθόδοξη χριστιανική. Για να το εξηγήσω αυτό, για όσους θέλουν και έχουν διαβάσει ή έχουν όρεξη να διαβάσουν. Εκεί στο μοναστήρι του Αγίου Χαρίτωνα, κατά την παράδοση, ένας μεγάλος λόγιος και ποιητής, γνωστός παγκόσμια πλέον στην ιστορία, ο Μεβλανά Τζελαλεντίν Ρουμί, ο Μεβλανά, σημαίνει ο κύριός μας, ο Τζελαλεντίν ο Ρωμιός, ο οποίος είχε μάθει ελληνικά, γιατί τότε για να θεωρηθείς λόγιος στα μεσαιωνικά χρόνια. Έπρεπε να ξέρεις ελληνικά απαραίτητος. Ναι, ακόμα και στην Ανατολή να ήσουν, όχι μόνο στη Δύση. Μάλιστα έχει γράψει ποίηματα όπου κάνει ομοιοκαταληξίες κατά περίεργο τρόπο και βάζει ελληνικές λέξεις ο Μεβλανά σε πάρα πολλά ποίηματά του. Αναφέρεται γενικώς στην αγάπη, στον έρωτα, τον έρωτα τον ανθρώπινο υποχρεωτικά, τον έρωτα προς τη ζωή, προς τη φύση. Έτσι, έχει ένα θαυμαστικό τρόπο δηλαδή προς την ύπαρξη και το σύμπαν. Αυτό φτιάχνει το πρώτο τάγμα των Δερβίσιδων στα εκείνα τα πρώιμα τουρκο-περσικά. Δερβίς σημαίνει καλόγερος. Φτιάχνει τα πρώτα μοναστήρια, τα δικά τους. Τεκέ σημαίνει μοναστήρι, Τεργιάχ σημαίνει αυλή περίβολος, δηλαδή μοναστήριου. Έρχεται σε επαφή με ορθόδοξους εκεί μοναχούς και ουσιαστικά κάνουν συζητήσεις, ανταλλάσσουν πληροφορίες, βιβλία κτλ. Διαβάζουν στα ελληνικά. Πιο πριν στο Βασίλειο των Αβασιδών, την Αραβικό, τη Βαγδάτη, έχει γίνει μια τεράστια προσέγγιση στην ελληνική παιδεία. Έχουν μεταφραστεί στα αραβικά όλοι οι αρχαίοι Έλληνες και η σύγχρονη Βυζαντινή της εποχής. Εκεί ο Αλφαράμπη έχει γράψει το περίφημο Κιτάμπι Μουζική, το βιβλίο της μουσικής, όπου συναντώνται στοιχεία πλατωνικά, αριστοτελικά, του Αριστόξενου. Υπάρχει μια τρομερή προσέγγιση, μπορούμε να πούμε, στην ελληνική φιλοσοφία και αγιοποιείται σε εκείνο το πρώιμο τουρκμένικο σουνιτικό Ισλάμ, στα σουνιταρικά, στα τάγματα δηλαδή αυτά τα σουνιτικά. Αγιοποιείται ο Πλάτων ως νεφ πλατούν, νεφές σημαίνει νεφος, πνοή. Ο Πλάτωνας που είναι στα Φανέφη, ο Άγιος Πλάτωνας, ο Αριστοτέλης, όλοι αυτοί σχεδόν αγιοποιούνται, θα λέγαμε, κατά εκείνη τη λογική. Η μουσική και ο χορός είναι μέσα, αυτή η περιδίνηση, θα λέμε χορό, έτσι, που είναι ο ενωτικός χορός, η ένωση με το σύμπαν. Από τη γη στο σύμπαν, σωστά. Από τη γη στο σύμπαν. Ναι. Περιστροφή. Όλα αυτά, λοιπόν, όλα αυτά είναι σε διάλογο. Δεν υπάρχει συγκρουσιακός διάλογος εκείνη την ώρα ακόμα. Όμως έχουμε παράλληλα γεγονότα, πέραν της φιλοσοφίας και της και όλα αυτά τα ωραία κτλ. Έχουμε γεγονότα τα οποία σχετίζονται με την κοινωνία. Η κοινωνία, λοιπόν, της σημερινής Τουρκίας γεωγραφικά ή της Ανατολής, τότε της Ανατολίας, της Ανατολής του Βυζαντίου, έχει βρεθεί ουσιαστικά υπό την πίεση Μογγόλων και άλλων λαών. Με τα χίλια ζόρια έχουν κρατήσει να είναι ορθόδοξοι και να μιλάνε εκτός από τις τοπικές γλώσσες, δηλαδή τις μητρικές τους γλώσσες, να μιλάνε και τα ελληνικά για να μπορούν να συνεννοηθούν όπως σήμερα υπάρχουν τα αγγλικά. Με τα χίλια ζόρια, επειδή η βασιλεύουσα δεν μπορεί ήδη μετά το 1071, μετά το Ρωμανό, να κρατήσει, χρειάζεται φόρους δηλαδή και δεν χρειάζεται χρήματα, δεν μπορεί να κρατήσει τα σύνορά της, δεν μπορεί να πληρώνει μισθοφόρους, δεν μπορεί να πληρώνει βάρακους, βάρακιν, οι Βίκινγκς για προσωπικές φρουρές και γενικώς δεν στρατεύονται οι ντόπιοι πληθυσμοί. Προτιμούν να υπάρχουν μισθοφόροι για να τους προστατεύουν. Αυτό επισύρει φορολογία μεγάλη. Τα λέω συντομία, έτσι, δηλαδή το λέω για τους ακροατές που ίσως μου λένε ότι παρακάνουν το λεπτομέρειες. Για τα λεπτομέρειες στο βιβλίο του Σπυρίου του Βρυών. Τέλος πάντων, γίνεται ένα στρατήγημα το οποίο είναι πάρα πολύ συνηθισμένο στους Τούρκους από τότε, στους Σελτζούκους, μετά στους Οθωμανούς, και δεν το ακολουθεί και σήμερα ως πρότυπο στον αξιακό του κώδικα και ο πρόεδρος Ερντογάν. Το έχω πει άπειρες φορές σε σημείο να έχω γίνει κουραστικός και να μου λένε επαναλαμβάνεσαι, τουλάχιστον όσοι με ακούνε χρόνια. Αλλά τι να κάνουμε αυτήν την ιστορία, και
να τη λέμε και οι γενικές που δεν έχουν ακούσει, ή τέλος πάντων να κατανοήσουν κάποια πράγματα καλύτερα. Η λογική τους λοιπόν είναι ότι πλησιάζουμε τους ντόπιους πληθυσμούς αρχικά με το καλό. Και πουλάνε προστασία. Δηλαδή, τι φόρους δίνεται στους κατεπάνω. Κατεπάνω είναι, έξω και λέξει καρπετάνιος, θα το πω έτσι. Κατεπάνω είναι περιφερειάρχες των θεμάτων, των μεγάλων θεμάτων, των μεγάλων περιφερειών του Βυζαντίου. Τι φόρο δίνεται τώρα, υποθετικά τα νούμερα, έτσι, χάρη της κουβέντας μας, δίνουμε, ας πούμε, 10 ασημένια νομίσματα το χρόνο. Πολύ ωραία. Θα μας δίνετε εμάς 3, και όταν θα έρχεται ο φοροεισπράκτορας, η φοροεισπράξη γινότανε για τη χρήση της προηγούμενης χρονιάς, την άνοιξη της επόμενης. Κάποια πράγματα βλέπετε δεν έχουν αλλάξει στην ανθρωπότητα. Οπότε κάνουμε φορολογικές δηλώσεις εμείς. Κάθε άνοιξη για τη χρήση της προηγούμενης χρονιάς. Φοβερό. Αυτό δεν έχει αλλάξει, έτσι, το έχει χιλιάδες χρόνια. Όταν ερχόταν ο φοροεισπράκτορας λοιπόν. Όταν ερχόταν λοιπόν ο φοροεισπράκτορας, ερχόντουσαν αυτές οι φρουρές των Τουρκομάνων. Δεν τους πούμε ακόμα Τούρκους με τη στενή έννοια του όρου, με Τουρκομάνους, γιατί είναι πολλές φυλές. Άλλες λειτουργούν, όπως είπα, πάνω από την Κασπία θάλασσα προς την Κρυμαία και άλλες κάτω από την Κασπία θάλασσα προς το Ικόνιο. Οι οποίοι διώχνουν τους φοροεισπράκτορες και ζητάνε μετά την προστασία. Την αμοιβή τους ως προστασία. Σου λέει, σε προστάτευσα, έφυγε, δεν πλήρωσε τα 10 άσπρα ασημένια νομίσματα, πλήρωσε τα 3 σε μένα. Αρχίζουν λοιπόν αυτοί και νιώθουν ως μεγαλύτερη προστασία τους Τουρκουμάνους. Στη συνέχεια, κάποιοι σε κάποια σημεία, σε κάποιες περιοχές, τους εξαναγκάζουν να μιλάνε τουρκικά. Εφόσον σε προστατεύω, θα μιλάς τουρκικά. Αν δεν μιλάς τουρκικά, μπορεί να σου κόψω τη γλώσσα. Τους αναγκάζουν, όσο όχι υποχρεωτικά σε όλες τις περιοχές, αλλά σε κάποιες περιοχές, να εξισλαμιστούν. Άλλοι βιαίως, άλλοι με ύμνους, σαν αυτός που λέει ο Μεβλανά, δηλαδή την Ρουμή, που λέει, έλα, έλα, ό,τι και να είσαι, ειδωλολάτρης, πυρολάτρης, άπιστος και αφύρ, έλα στο ντεριάχ μας, στην αυλή μας, στο ντεκέ μας, στο μοναστήρι μας. 100 φορές να ήρθες και να έφυγες, δεν πειράζει, έλα πάλι, σε συγχωρούμε, έλα να μας δοκιμάσεις. Εμείς είμαστε χώρος χαράς και όχι απελπισίες. Έτσι λοιπόν, είτε με το καλό είτε με το άγριο, οι πληθυσμοί αρχίζουν να εξισλαμίζονται, να παρακμάζουν βεβαίως, να παρακμάζει το σύστημα ολόκληρο, να μην μπορούν να δώσουν προστασία. Οι επίσκοποι να μην μπορούν στις περιοχές τους να τους δώσουν κουράγιο τουλάχιστον ή βοήθεια ανθρωπιστικού χαρακτήρα. Επομένως, αναγκαστικά οι άνθρωποι, είτε με το καλό είτε με το άγριο, λίγο-λίγο μέσα σε 4 αιώνες, αρχίζουν να αποδέχονται αυτή την τουρκικότητα, να τουρκοποιούνται και μάλιστα πάρα πολλοί εξ αυτών, κυρίως φεουδάρχες. Θα πω δύο χαρακτηριστικά παραδείγματα. Του Γαζί Ευρενός από το Γένος των Ουρανών, που είχαν βασιλέψει κιόλας στο Βυζάντιο, και ο Κιωσέ Μιχάλ από το Γένος των Σπανών, Μιχαήλ Σπανός, και ήταν Γαζίδες, δηλαδή πολεμιστές υπέρ του Ισλάμ, υπέρ του Σουλτάνου, και χάρη σε αυτούς κατακτήθηκαν τα Βαλκάνια. Δηλαδή έρχονται Βυζαντινοί άρχοντες, οι οποίοι έχουν εκτουρκιστεί, δηλαδή εξλαμιστεί και άρα εκτουρκιστεί, και πολεμάνε πλέον θεωρώντας συμφέρον τους το νέο αυτό το οποίο έρχεται. Τώρα, εδώ πέρα έχει μεγάλη σημασία να ξέρουμε αν οι Σελτζούκοι μεταξύ 1071-1299 και από το 1299 μέχρι το 1923 οι Οθωμανοί, αν νιώθουν τον εαυτό τους σαν κάτι το καινούργιο που κάνει αντικατάσταση ή ως μια συνέχεια, ως αλλαγή. Λοιπόν, οι ίδιοι από τις δικές τους πηγές θεωρούν τον εαυτό τους, λόγω και των επιγαμιών που έχουν γίνει επιγαμίες για λόγους συμμαχιών. Οι Βυζαντινοί έχουν παντρέψει ό,τι δεσποσίνη υπήρχε, την έχουν παντρέψει σε Ανατολή και Δύση για να κάνουν συμμαχίες και να επιζήσουν. Άρα έχουν δώσει πολλές κοπέλες, πρικίπισσες, αρχοντοπούλες, δεσποσίνες όπως λεγόντουσαν, και τις έχουν παντρέψει με ό,τι φιλή μπορείς να φανταστείς προς την Ανατολή, αλλά και προς τη Δύση. Θεωρούσαν λοιπόν ότι με αυτές τις επιγαμίες, τις αρχοντικές και τις συμμαχίες οι οποίες θα γινόντουσαν, ότι δεν θα δεχόντουσαν αλλίωση, επίθεση κτλ. Όμως δεν είναι έτσι. Η ανοχή και ο ενδοτισμός των Βυζαντινών σε συγκεκριμένες περιοχές και τελικά στο σύνολο
οδηγεί σε αυτό που λέει ο Σπύρος Οβριών, στην παρακμή του μεσαιωνικού ελληνισμού και στη διαδικασία εκλαμισμού της μικροαστασίας. Η παρακμή γίνεται γιατί είναι παρατημένη από το κεντρικό κράτος, γιατί δεν έχουν ελπίδα πουθενά πια, ούτε στη διοίκηση ούτε στην εκκλησία της εποχής. Ή τέλος πάντων, και όσοι είναι, έχουν ένα φιλότιμο, δεν αντέχουν πια υπό το βάρος της πίεσης και του όγκου της αλλαγής των καταστάσεων. Οι Τουρκμένοι, ας πούμε Σελτζούκοι και αργότερα οι Οθωμανοί, θεωρούν ότι δεν έχονται να αντικαταστήσουν κάτι παλιό, σάπιο, του αντίον. Θεωρούν ότι είναι μια αλλαγή που δίνει μια φρεσκάδα. Αυτά δεν τα λέω τυχαία, τα λέει και ο Ερντογάν. Τα λέγανε και τότε, και αυτό είναι το αφήγημα του Ερντογάν σήμερα. Ότι ήρθαν να δώσουν μια φρεσκάδα, μια ανανέωση στους ντόπιους πληθυσμούς, λέγοντάς τους ότι η παλιά διοίκηση παρήκμασε, δεν μπορεί να προσφέρει καμία προστασία. Παρά μόνο φόρους, οπότε έρχεται το καινούργιο. Κύριε Σταθακόπουλε, συνεχίστε παρακαλώ λίγο. Ναι. Έλεγα λοιπόν ότι τόσο οι Σελτζούκοι και αργότερα οι Οθωμανοί, μετά το 1299 οι Οθωμανοί, έρχονται ουσιαστικά σαφώς νομαδικά και σε μερικές περιπτώσεις βιαίως στο Βυζάντιο. Το Βυζάντιο έχει προσπαθήσει να τους αναχαιτήσει με ποικίλους τρόπους, ενίοτε εξαγοράζοντας, ενίοτε κάνοντας τους συμμάχους, μισθοφορικά, βάζοντας στρατεύματα τέτοιων Τουρκμένων μέσα στα Βυζαντινά στρατεύματα να υπερασπίζονται και να πολεμάνε υπέρ του Βυζαντίου, κάνοντας επιγαμίες αρχόντων, κυρίως δεσποσίνες, σε Ανατολή και Δύση, εν προκειμένου μας ενδιαφέρει η Ανατολή. Όμως όλα αυτά δεν έχουν βοηθήσει στην παράγμη του κράτους, το οποίο ο ενδοτισμός του συνεχώς το κάνει να συρρυκνώνεται. Η συρρύκνωση αυτή και η έλλειψη χρημάτων, πόρων, το αναγκάζει να μην έχει επιστασία, να μην έχει επίβλεψη, είτε διοικητική είτε θρησκευτική, στην Ανατολία, δηλαδή προς ανατολική του πλευρά. Έχει επελάσει γενικώς το Ισλάμ, υπάρχουν επιθέσεις γενικώς και φθορές από Άραβες, Πέρσες και άλλους λαούς. Σαφώς έχει περάσει πιο πριν η ορδή του Τζέκινς Χάν. Ετούτης, τόσο οι Σελτζούκοι και όσο αργότερα οι Οθωμανοί, πουλώντας προστασία, ουσιαστικά παγιώνονται τις περιοχές αυτές και λίγο-λίγο με τη λεγόμενη, είναι παλιός όρος, ξαναχρησιμοποιείται στη σύγχρονη γεωπολιτική, με τη λεγόμενη σαλαμοποίηση, δηλαδή κομμάτι-κομμάτι, αναγκάζουν τους πληθυσμούς είτε να κατακτώνται και τελικά να αποδέχονται αλλού με ανοχή. Δηλαδή ότι θα μείνετε χριστιανοί, θα μιλάτε τη γλώσσα σας, αλλά θα μαζίνετε τους φόρους. Αλλού βιαίως τους αναγκάζουν να τροποφωνήσουν να γίνουν μουσουλμάνοι. Άλλοι γίνονται μουσουλμάνοι οφειλημιστικά για να ηρεμήσουν και να πληρώνουν και λιγότερους φόρους. Και άλλοι οπισθοχωρούν, πηγαίνοντας δηλαδή όσο γίνεται πιο δυτικά, πηγαίνοντας δηλαδή προς την Κωνσταντινούπολη, εργόμενοι προς τη Βαλκανική ευρύτερα. Οι Σελτζούκοι αρχικά και μετά οι Οθωμανοί, τους ντόπιους άρχοντες τους οικειοποιούνται. Αναφέρθηκα προηγουμένως σε δύο μεγάλες περιπτώσεις. Κραταχτές δηλαδή, γιατί αυτοί γίνανε γαζίδες, πολέμησαν υπέρ του Ισλάμ και υπέρ των Σουλτάνων, του Γαζί Εβρενός, του Γένος των Ουρανών και του Κιωσέ Μιχάλη, του Γένος των Σπανών, οι οποίοι κατέξαν τη Βαλκανική. Έχουμε όμως και την άλλη περίπτωση, όπου λέγεται παίρνω τα παιδιά των ντόπιων πληθυσμών και τα εντάσσω στα στρατεύματά μου. Την εποχή των Σελτζούκων αυτό λέγεται κουλάμ. Δηλαδή τα παιδιά τα οποία τα παίρνουν, εμείς το ξέρουμε τον όρος γενιτσαρισμός. Ναι, γενιτσαρί σημαίνει νέος στρατός, νέοι στρατιώτες. Αυτό δεν είναι κάτι παράδοξο, να πούμε ότι γενικώς οι αυτοκρατορίες, οι πολυεθνικές, εστράτευαν από τους λαούς που είχαν υποδουλώσει, που είχαν κατακτήσει τα παιδιά τους για τις λεγιώνες τους. Τέτοιο παράδειγμα είναι ήδη από την εποχή τουλάχιστον των Ρωμαίων, όπου έχουν από όλες τις περιοχές της αυτοκρατορίας λεγιώνες οι οποίες υπηρετούν ανά την αυτοκρατορία. Αυτό συνεχίστηκε και με την περίοδο των Βυζαντινών, και έχουμε την ίδια περίπτωση και με τους Σελτζούκους, οι οποίοι έχουν τους Γκουλάμ, και αργότερα οι Οθωμανοί έχουν τους λεγόμενους Δευσυρμέ, τους γυρισμένους. Εδώ ένα αστεράκι, μια πληροφορία. Σύμφωνα με το Ισλάμ της εποχής εκείνης, τουλάχιστον και τις ερμηνείες που έδιναν,
η φυσική θρησκεία του ανθρώπου όταν γεννιέται είναι μουσουλμάνος. Οι γονείς σου, για κάποιο λόγο, που είναι θρησκευόμενοι σε άλλη θρησκεία ή άπιστη, σε κάνουν να ακολουθείς τη δικιά τους θρησκεία. Επομένως, το Ισλάμ, όταν σε αναλάβει νέο παιδί, έχει την υποχρέωση να σε γυρίσει πάλι στη σωστή θρησκεία, το Ισλάμ. Δηλαδή, να σε κάνει Der Sirmé. Αυτό πιστεύω. Μάλιστα. Αυτό πιστεύω. Λοιπόν, κάνανε λοιπόν το Der Sirmé. Der Sirmé είναι ο όρος, έτσι θα το βρούμε δηλαδή στις ιστορικές πηγές. Βεβαίως αναφέρεται και ως γενή τσαρί, σημαίνει γενή νέο τσαρί, νέο στράτευμα, νέο στρατός. Αλλά την ώρα που φτάνουμε λίγο-λίγο στην μεγάλη παρακμή του Βυζαντίου, για να φτάσουμε λίγο-λίγο στην περίοδο της Αλώσεως, πρέπει να πούμε ότι ουσιαστικά η Κωνσταντινούπολη έχει μείνει μόνη της σε την Καλαμιά στον κάμπο. Μισό λεπτό κύριε Σταθακόπουλε. Αυτά ανατολικά. Να μην ξεχνάμε όμως, γιατί εσείς το είπατε και πολύ σωστά το είπατε, ότι μιλάμε για μια αυτοκρατορία 1000 ετών. Σωστά. Και όχι μια τυχαία αυτοκρατορία με ένα ολόκληρο βυζαντινό, όπως έχει πει και ο Κοντογιώργης, κοσμοσύστημα. Εντελώς τον αντίποδα της δεσποτικής θεοκρατίας της Ρωμοκαθολικής Εκκλησίας. Θέλω να το πω αυτό. Η Ορθόδοξη Εκκλησία με τα πισωγυρίσματα διαδραματίζει κυρίως ένα πνευματικό ρόλο. Δεν είναι ο εντολέας του βασιλέα. Σίγουρα κάποιες βυζαντινές πόλεις παίζουν το ρόλο του στη φωνική επέλαση των σταυροφόρων. Όμως να μην ξεχνάμε ότι στο βυζαντινό κόσμο σύστημα οι πόλεις έστελναν αντιπροσώπους στη σύγκλιτο των πόλεων, στη βασιλεύουσα πόλη, αυτή είναι η ονομασία διοικητικά της Κωνσταντινούπολης, και ήταν η εντολή του εντολοδόχου και ανακλητού βασιλέα των πόλεων. Ο βασιλέας δηλαδή, για να μπει στις άλλες πόλεις της αυτοκρατορίας, ενίοτε πρέπει να ζητήσει και άδεια για να περάσει τα τείχη. Θέλω να πω δηλαδή ότι υπάρχει ένα σύστημα πόλεων. Αυτό είναι σε ευθεία αντιπαράθεση με το βαρύ Ρώμαιο καθολισμό, ο οποίος βεβαίως, που έχει φεουδαρχικά χαρακτηριστικά αυτός, βεβαίως με τις δικές του σταυροφορίες και την πρώτη άλλος του 4, έχει επίσης οικονομικά μαραζώσει την άλλοτε κρατέα αυτοκρατορία. Ελάτε όμως τώρα. Όποιος από τους ακροατές ενδιαφέρεται για αυτά ακριβώς που λέτε, πέραν από το δάσκαλο τον κ. Κοντογιώργη και φίλο μου προσωπικό, υπάρχει ένα συνοπτικό, πλήρες αλλά συνοπτικό άρθρο μου, θα το βρουν στο διαδίκτυο. Λέγεται Contra Errores Gregorum, ενάντια στα λάθη των Ελλήνων. Υπάρχει στο διαδίκτυο σε πάρα πολλές αναπαραγωγές, όπου εξηγώντα του σχίσματος και γενικά ουσιαστικά την πολεμική, την πνευματική πολεμική, και μετά την ουσιαστικά αφέτηση των όποιων συμφωνιών της Δύσης προς το Ανατολικό Ρωμαϊκό. Εγώ το είπα σαν γρήγορα. Είναι μια μεγάλη κουβέντα. Προφανώς. Μην μείνουμε εκεί, γιατί. Μπορεί να την κάνουμε άλλη φορά για την άλλη, για το 1200. Εγώ απλά ήθελα να κολλήσω και το τι συνέβαινε από τα δυτικά της αυτοκρατορίας. Είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο παράλληλο, το οποίο πρέπει κάποιος να τα μελετάει παράλληλα αυτά τα δύο κεφάλαια. Θέλω να έρθουμε λίγο στους τελευταίους χρόνους, γιατί θέλω μετά 571 χρόνια μετά να μου πείτε πού πάμε εμείς. Σωστά. Θα πω μία εικόνα εγώ και εσείς θα τη διανθίσετε. Ο Ιωάννης Παλαιολόγος, που μοιράζονταν τον αυτοκρατορικό θρόνο με τον πατέρα του Μανουήλ Β' Παλαιολόγο, ενεπλάκει μέχρι και στη διαδοχή πρώτης άλλωσης του Οθωμανικού θρόνου, υποστηρίζοντας τον ανταπετητή Μουσταφά, προκαλώντας την οργή του Σουλτάνου Μουράτ, ο οποίος, αφού πρώτα συνέντριψε τον Μουσταφά, κινήθηκε τον Ιούνιο του 1422 εναντίον της πόλης. Ο Δημήτρης Παλαιολόγος, αν και αδερφός του αυτοκράτορα, είχε πάρει μέρος στην πολιορκία της πόλης στο πλευρό του Σουλτάνου Μουράτ. Αυτά συμβαίνουν έτσι 32 χρόνια πριν την άλωση. Αυτά δεν συμβαίνουν μόνο 32 χρόνια, είναι όλα αυτά τα 400 χρόνια που λέμε, από το 1071. Έχουμε πάρα πολλές τέτοιες περιπτώσεις, τις αναφέρει ο Σπύρος Ουβριώνης, όπου κυρίως ως γνωστοί εμφυλιομάχοι, και οι Βυζαντινοί και γενικώς οι Έλληνες, είδε την εποχή του Πελοποννησιακού Πολέμου. Γνωστοί εμφυλιομάχοι. Επίσης η λογική του γρεκυλισμού που συναντάμε τη ρωμαϊκή περίοδο απαντάται ήδη νωρίς. Δεν την περιέγραψα με άλλη ορολογία από το 1071 μέχρι το 1453 από τους ντόπιους πληθυσμούς.
προς τους Σελτζούκους και μετά προς τους Οθωμανούς. Βεβαίως αυτή ευθείως, βλέποντας την ενδοτικότητα ή την έλλειψη αντοχής και ανοχής, προσετερίζονται την ελίτ τη Βυζαντινή της εποχής εκείνης. Έχουμε μεγάλα παραδείγματα που χωριά ολοκληρά με το καλό ή με το άγριο γίνεται μουσουλμάνοι, δηλαδή με τον ιερέα μπροστά να γίνεται ημάμις τους. Και είναι κάτι το οποίο το συναντάμε και στα μεταγενέστερα χρόνια, αστεράκι μικρό εδώ, π.χ. με τους λεγόμενους βαλάδες, όπως στη Δυτική Μακεδονία, όπου χωριά ολόκληρα με τον ιερέα μπροστά γινόταν μουσουλμάνοι, μπορεί να ξέρουν ευρύ αραβικά να διαβάζουν το Κοράνι ή τουρκικά. Έχουμε τέτοιες περιπτώσεις εξισλαμισμών ή εκτουρκισμού της γλώσσας. Κρατάνε όμως τους γραφειοκράτες όλους, γιατί ως νομαδικοί λαοί οι Τουρκμένοι δεν έχουν γραφειοκρατία. Είπαμε ότι έχουν μια προφορική παράδοση, ενδιαφέρουσα εθνογραφικά, αλλά στον αντίποδα του συστήματος όπως το γνωρίζουμε εμείς, του αρχαίου κόσμου εδώ, του ελληνικού και του μεσαιωνικού ελληνικού κόσμου. Κρατάνε λοιπόν γραφειοκράτες πάρα πολύ. Μια μεγάλη τέτοια περίπτωση αναφέρει και με λεπτομέρειες ο Βριονής, είναι του γένους των Μαυροζούμιδων. Πώς εξισλαμίζονται, πώς μένουν στη δούλεψη των Σουλτάνων στο Εικόνιο. Μας αναφέρει ο Παχημέρης πάρα πολλές περιπτώσεις, όπου ακόμα και στην τέχνη, πώς ντόπιοι μαστόροι που είναι καταπληκτικοί στο να φτιάχνουν πλακίδια, να φτιάχνουν τέχνες, να φτιάχνουν βίτρο, να κάνουν εκκλησίες με τρούλους κτλ. Αρχίζουν και χτίζουν σε αυτό το ίδιο στυλ τζαμιά. Άρα έχουν δουλειά, έχουν δούλεψη. Έχουν αποδεχτεί την αλλαγή της κατάστασης, με το καλό ή με το άγριο, όπως είπαμε προηγουμένως. Έχουμε μουσικούς από τη Ρόδο, μας αναφέρει ένα συγκεκριμένο παράδειγμα, ο Παχημέρης, όπου παίζουν μουσική, επαμοιβή βεβαίως, στον Σουλτάνο στο Εικόνιο, και καμιά φορά φεύγουν και ανεβαίνουν στην Κωνσταντινούπολη, σε άλλες πόλεις που ακούμε είναι Βυζαντινές, και παίζουν μουσική και εκεί. Αυτό είναι μια άλλη μεγάλη κουβέντα για τα πολιτιστικά στοιχεία και ειδικά τα μουσικολογικά. Για το πώς αυτό που λέμε Οθωμανική Τούρκικη μουσική ουσιαστικά έχει τις βάσεις και τις δομές της πέραν των δικών τους μογγολικών στοιχείων της λαϊκής μουσικής νομαδικής, όταν γίνεται μουσική δωματίου, θα τη λέγαμε σήμερα, μουσική λόγια, μουσική που παίζεται μέσα στα ανάκτορα για να ακούνε οι Σουλτάνοι ή οι αυτοκράτορες στην Κωνσταντινούπολη. Το υποκείμενο που κουβαλάει το πολιτιστικό στοιχείο, είναι πολύ σημαντικό αυτό, είναι ντόπιοι. Δηλαδή αυτοί που χτίζουν, αυτοί που κάνουν τέχνη, αυτοί που μαγειρεύουν, αυτοί που ράβουν, αυτοί που καλοπίζουν τα μέρη τα οποία κατακτώνται ή τα συνεχίζουν, ή ακόμα και στη μουσική όπως είπα προηγουμένως, είναι ντόπιοι πληθυσμοί. Κυρίως αν μπορούμε να δώσουμε μια αναλογικότητα, το 60-70% είναι με τη σημερινή έννοια του όρου θα λέγαμε Έλληνες, και το υπόλοιπο είναι Αρμένοι και Εβραίοι ως επιτοπλίστων. Μάλλον ως guest, ως καλεσμένους, ως στιγμιαία παρεμβαίνοντες, μπορούμε να θεωρήσουμε κάποιους Πέρσες ή κάποιους Άραβες οι οποίοι παρεμβαίνουν σε κάποια στιγμή πολιτιστικά των Σελτζούκων και των Οθωμανών. Άρα λοιπόν αυτό που λέμε σελτζουκικός πολιτισμός πια, όχι ο νομαδικός, αυτός που αρχίζει να καθίσταται σε κέντρα, σε πόλεις, και αργότερα ο Οθωμανικός, ουσιαστικά αν δούμε το υποκείμενο, δηλαδή αν ο πολιτισμός δεν είναι απλά το όνομα, αλλά το υποκείμενο που φτιάχνει τα στοιχεία του πολιτισμού, τότε αυτοί είναι ντόπιοι πληθυσμοί, οι οποίοι έχουν φορέσει έναν άλλο μανδύα. Δηλαδή έχουν γίνει υπήκοοι Σελτζούκοι ή Οθωμανοί αργότερα, κάποιοι έχουν παραμείνει χριστιανοί, κάποιοι έχουν γίνει μουσουλμάνοι, κάποιοι το εννοούν να είναι μουσουλμάνοι, κάποιοι είναι κρυπτοχριστιανοί. Σε κάθε περίπτωση αρχίζουν και προσαρμόζονται, έστω και παρρυκμασμένα, αλλά μετά σε μια άλλου είδους άνθηση, δηλαδή δημιουργούν κάτι άλλο, κάτι νέο. Με άλλη σφραγίδα, με άλλη ταμπέλα, αν θέλετε, όπως λέει και ο Σπύρος Βριώνης. Και ο δάσκαλός μου είναι ο Κλήστος Αρίς ο Αείμνηστος, στο θεμελιώδες και αυτός πολύτομο έργο του «Ερμανική Πραγματικότητα». Εκτός Αρσενίδη, αυτό είναι εξαντλημένο, αν δεν κάνω λάθος, νομίζω ότι μπορούν να το βρουν οι ακράτες. Λοιπόν, σε κάθε περίπτωση. Άρα, η 29η Μαΐου του 1453, που έχει ένα βαθύ συμβολισμό, είναι. Να το πω έτσι, η ιστορική αιχμή μιας προϊούσας κατάστασης που οδηγεί μαθηματικά εκεί ουσιαστικά. Ναι. Όλα οδηγούν εκεί. Και είναι αυτό ακριβώς. Είναι το κερασάκι στη τούρτα στην κυριολεξία, θα μπορούσαμε να πούμε. Αυτό ξέρουν όλοι ότι θα πέσει. Ότι και αν άντεχε το 1453, έστω με απομόνηση ή από βοήθεια των Δυτικών, το πιθανότερο είναι
εδώ η ιστορία δεν γράφεται με υποθέσεις. Το πιθανότερο είναι ότι λίγα χρόνια μετά, πάλι υπό τον όγκο της αλλαγής που είχε έρθει τότε στη Βαλκανική και στην Ανατολία, θα συνέβαινε αυτή η αλλαγή. Υπήρχε, ουσιαστικά είχε μεταστρέψει ο κόσμος ολόκληρος. Αν σκεφτείτε δε ότι οι χριστιανοί, είτε ως χριστιανοί μισθοφόροι, είτε ως χριστιανοί που ερχόντουσαν να κάνουν απλά πιάτσικο, είτε, δηλαδή λαοί χριστιανοί και εννοώ, είτε ως παιδιά χριστιανοί που είχαν γίνει γεννήτσαροι από την Ασία και από την Βαλκανική, είναι πολύ περισσότεροι έξω από τα τείχη, προσπαθώντας να μπουν στην Κωνσταντινούπολη, γιατί αυτοί οι οποίοι αμήνονται, ουσιαστικά είναι κάποιοι Γενοβέζοι, λίγα στρατεύματα που έχουν μείνει, η κριτική που αναφέρατε προηγουμένως, να πούμε εδώ μια παρένθεση, η κριτική που προφανώς το γνωρίζουν για τον κόσμο που μας ακούει από άλλα σημεία και δεν γνωρίζει, η πιο καλή, το γράφει ακόμα και η ιστορία του Ελληνικού Έθνους της Αθηνών, έτσι, δηλαδή είναι πολύ βασική πληροφορία αυτό, η πιο καλή τοξοβόλη του Βυζαντίου θεωρείται η κριτική και η άρεση των αρίστων τοξοβόλη η Σφαγιανή. Μάλιστα υπάρχουν και απεικονίσεις όπου γράφουν κριτικός τοξότης, σφακιανός κτλ. Μάλιστα η απεικόνιση του κριτικού θυμίζει περίπου την νεότερη στολή, δηλαδή φοράνε πότες οι οποίες είναι, ας λέγαμε σήμερα πώς είναι το σουέτ, δηλαδή, έτσι πιο, δηλαδή απ' έξω φαίνεται το δέρμα, να είναι αυτό το μαλακό τους, δεν έχει στήλβωση. Φοράνε βρακίον ή αναξηρής, έτσι και η λέξη βράκα, αναξηρής το Βυζάντιο λεγόταν. Κρεκούς που το ονομάζανε οι Βενετσιάνοι, δηλαδή κατά το ελληνικό στυλ της σήματος. Και από πάνω φοράγανε μια ποκαμίσα μεγάλη, ρηχτή απ' έξω, με τη ζώνη, αυτή την πιο μεσονική που συναντάμε σε απεικονίσεις και των Βενετσιάνων, το τόξο τους και από πίσω τη φαρέτρα με τα βέλη και τα λοιπά, μακριά μαλλιά, και για να κρατάει τα μαλλιά τους πρέπει να είναι ο πρόγονος του Ματιλιού, το κεφαλοδέσι αυτό. Πρέπει να είναι ο πρόγονος του. Δηλαδή συναντάμε ήδη την εποχή του πριν του Βυζαντίου και ειδικά την εποχή της Αλώσεως τέτοιου είδους απεικονίσεις που μοιάζουν πάρα πολύ με τη σημερινή απεικόνιση, ας πούμε, του σύγχρονου κριτικού. Τότε, σήμερα είναι τα πιστόλια, ας πούμε, και τα όπλα στη νεότερη ιστορία, με την πυρίτιδα, αλλά τα χρόνια εκείνα που ήταν το τόξο, η πιο καλή τοξοβόλη της αυτοκρατορίας, θεωρούνται κριτική και ειδικά ως άριστη ή σφαγιανή. Το γράφει η ιστορία του Ελληνικού Έθνους. Τώρα, από εκεί και πέρα, πρέπει να ξέρουμε μερικές πληροφορίες ιστορικές, γιατί παίζουν τεράστιο ρόλο για τον αξιακό κώδικα, τι έχει διαβάσει, τι πιστεύει στο μυαλό του ο Ερντογάν σήμερα, και σχετίζονται απόλυτα με την ιστορία τους ως Οθωμανών και κυρίως με την κατάκτηση της Κωνσταντινούπολης και μετά και δεύτερον. Πρέπει να πούμε το εξής, ότι ο προφητής, ο Φατίχ, Φατίχ σημαίνει προφητής, ο Μάμαθο προφητής, όταν κατέφυγε την Κωνσταντινούπολη ήταν μόλις 21 ετών. Ήταν πάρα πολύ μορφωμένος και γνώριζε άριστα ελληνικά. Έχω δημοσιεύσει από τα Οθωμανικά αρχεία, μπορούν να το βρουν οι ίσως ακροατές στο διαδίκτυο, το αλφαβητάριό του όταν ξεκινούσε να μαθαίνει να γράφει τα ελληνικά. Αυτή η οποία τον μεγάλωσε είναι μια χριστιανή, η οποία δεν έγινε ποτέ μουσουλμάν. Είναι η Μάρα Μπράνκοβιτς. Μάρα Μπράνκοβιτς είναι το γένος και αυτή των κατακουζινών, είναι ποντία στην καταγωγή. Έγινε σύζυγος του πατέρα του, αλλά ο πατέρας του πέθανε νωρίς, του πορθητή, και ήμουν ορφανός, οπότε αυτή τον μεγάλωσε μαθαίνοντάς τον απέραν των ελληνικών, που ήταν δεδομένο ότι έπρεπε να μάθεις τότε τα ελληνικά, ήταν σαν να είσαι αγράμματος άμα δεν ξέρεις ελληνικά, και ειδικά όταν προοριζόσουν για να γίνεις αρχηγός και αυτοκράτορας κάποια στιγμή. Μάλιστα, κύριε Σταθακόπουλε, σήμερα δεν είναι έτσι, σήμερα είναι yes, no, wow,
Ναι, ναι, τη σήμερα τα ελληνικά είναι. Ο Φατίχ, αν. Σα λέω, υπάρχουν τα τετράδια του. Και πώς μιλούσε. Μας το διασώζουν οι πάντες αυτό, το ξέρουμε. Έχουμε δει τα κείμενά του. Η καλλιγραφία του είναι πολύ καλύτερη από των σύγχρονων Ελλήνων. Και τα ελληνικά του σίγουρα ήταν καλύτερα από των περισσότερων σύγχρονων Ελλήνων. Ο ίδιος δε διάβαζε πάρα πολύ την Ιλιάδα, είχε λατρεία στον Αχιλλέα και κυρίως τον Μεγάλο Αλέξανδρο, τον λεγόμενο Ισκεντέρναμε. Με αυτά μεγάλωσε, αυτά ήταν τα πρότυπά του. Είχε μάθει να λέει το Πάτερ Ημών από τη Μάρα και υπάρχει ένας άλυτος γρίφος, κάνω ένα άλμα εδώ πέρα ιστορικό, ότι στον Ναό των Αγίων Αποστόλων που εθάβονται Βυζαντινή Αυτοκράτορος, όπου ετάφη και ο Πορφητής, γύρω στα 49 με 50, δηλητηριασμένος, τώρα από γιατρό του, το θέμα είναι αν τον δηλητηρίασαν διαδοχή του, κάποια τα παιδιά του, ή έτσι έπρεπε να, για άλλους λόγους που δεν τους έχουμε επιλύσει ακόμα τον δηλητηρίασαν. Σε κάθε περίπτωση ο Πορφητής, υπάρχει περίπτωση, όπως λένε οι Τούρκοι, εδώ και πάρα πολλά χρόνια και δεν ανοίγει ο τάφος του, δεν έχει ανοίξει ακόμα ο τάφος του. Το θεωρούν γρουσουζιά να ανοίξει ο τάφος του. Έτσι είναι μια δυσιδαιμονία, αν θέλετε. Ότι ετάφη ως Βυζαντινός Αυτοκράτορας με σταυρό. Τώρα, ο ίδιος δεν θεωρούσε τον εαυτό του ότι αλλάζει η αυτοκρατορία. Θεωρούσε ότι είναι μια συνέχεια της αυτοκρατορίας. Ένας διεκδικητής του θρόνου, που τελικά, όπως κάνανε και οι Βυζαντινοί, διεκδικούσαν τον θρόνο, τον πήρε το θρόνο. Το ότι είχε μια άλλη θρησκεία, γι' αυτό είχε μια σημασία με την έννοια της δυναμικής, αν θέλετε, αλλά δεν το θεωρούσε τόσο τραγικό, ούτως ώστε να θεωρήσει ότι πια γίνεται μια μουσουλμανική αυτοκρατορία. Γι' αυτό το λόγο, για αιώνες, η Κωνσταντινούπολη ονομάζεται στα επίσημα έγγραφα Κωνσταντινίγια. Αυτό είναι μια απάντηση, αν θέλετε, στους σημερινούς. Καλά κάνετε και το επαναλαμβάνετε, γιατί δεν πολύ ακούγεται. Αυτή είναι η αλήθεια. Δεν λεγόταν Ισταμπούλ και τα λοιπά. Κωνσταντινίγια. Okay. Έχετε δίκιο. Κωνσταντινίγια. Παντού σε όλα τα επίσημα έγγραφα, στα δικόγραφα της εποχής, αποφάσεις των δικαστηρίων, επίσημα Κωνσταντινίγια, Κωνσταντινίγια. Ο ίδιος υπάρχει στο Βατικανό μια επιστολή του Πάπα τότε προς τον Πορφητή που του λέει: αν γίνεις καθολικός, θα σε αναγνωρίσω ως συνέχεια της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Αυτό είναι διπλωματία. Αυτό είναι διπλωματία. Πάπας. Αυτή είναι. Αυτό υπάρχει επιστολή. Μάλιστα. Δεν ξέρουμε αν την έλαβε, γιατί δεν υπάρχει απάντηση. Ναι. Πάντως ο Πάπας, γιατί είχε ανοιχτεί πια ο άλλος δρόμος της απεικιοκρατίας στη συνέχεια που θα έφερνε και τα νέα συστήματα της ελεύθερης αγοράς, τον είχε ανοίξει ο Κολόμβος προς τη Δύση. Από το 1492. Μάλιστα. Και για αυτό το λόγο, μάλιστα, το 1536 ο Φραγκίσκος ο πρώτος, ο βασιλιάς των Γάλλων, αντί να κάνει πόλεμο με τους Οθωμανούς, έκανε διομολογήσεις, τα λεγόμενα καπιτουλάρ, και σωστά, του δώσανε σκάλες, όπως λέμε στην εμπορική ορολογία, αφορολόγητες, σήμερα θα τις λέγαμε ΕΟΣ, ελεύθερες οικονομικές ζώνες. Ναι. Όπου αφορολόγητα μπορούσαν να περνάνε όλοι οι απεικιοκράτες χωρίς να κάνουν τον περίπλου της Αφρικής, δεν είχε ανοίξει το Σουέζ ακόμα, άνοιξε το 1809, για να πηγαίνουν μέσα από τα Οθωμανικά εδάφη στις κτήσεις τους στην Ανατολή, από την Ινδία μέχρι την Ινδονησία. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι η όλη αντίληψη του Πορφητή, των αξιωματούχων του, που είναι όλοι γενίτσαροι από τον Ζαγανός μέχρι τον Μπαλτόγλου, όλοι αυτοί είναι γενίτσαροι, η κομάντος του της εποχής είναι γενίτσαροι. Αυτός ο οποίος καρφώνει την πρώτη σημαία μουσουλμανική, μια πράσινη με ένα απόσπασμα από το Κοράνι, πάνω στην πύλη του Ρωμανού, εκεί που είχαν χτυπήσει με τη βομβάρδα του Ουρβανού, του Ούγκρου, ή Σάξονα κατά άλλους, τα οποία είχε κάνει προσφορά να τα αγοράσουν οι Βυζαντινοί και δεν τα ήθελαν τα κανόνια του, γιατί δεν είχαν λεφτά, ενώ ο Λουκάς Νοταράς είχε λεφτά να τα αγοράσει, δεν τα έδινε. Αφού έπαιρνε αξιώματα. Ακριβώς. Και πήγε μετά ο Λουκάς Νοταράς να ζητήσει από τον Μωάμεθ να γίνει δικός αξιωματούχος και του λέει: Μωάμεθ, δεν έσωσες τη χώρα σου, την πόλη σου. Και θέλω να πιστέψω ότι θα γίνει δικό μου σύμμαχο και τον αποκεφάλισε. Διότι την προδοσία πολύ εμίσαν, τον προδότη Ουδής. Άρα λοιπόν, η κατάκτηση τη Κωνσταντινούπολη, η άλωση τη Κωνσταντινούπολη επί τριήμερων και στη συνέχεια
όλα θεωρούνται περιουσία του Σουλτάνου πλέον. Να πούμε εδώ μια παρένθεση, να ξέρει ο κόσμος, ότι οι κατακτημένες περιοχές δεν θεωρούνται ποτέ ότι έχουν ιδιοκτησία άλλη πλην του Σουλτάνου. Και ο Σουλτάνος είχε την κυριότητα, είχε την επικαρπία, είχε και την κατοχή και έδινε κατανάθεση όποτε ήθελε, για όσο ήθελε, με ειδικές αναθέσεις, σου έδινε την νομή, τη χρήση δηλαδή, την κατοχή συγκεκριμένων περιοχών, για να τις νέμες εσύ να του δίνεις το κάτι της, αυτόν ένα έπαιρ δηλαδή ενοικίασης, μισθώματος, εκμίσθωσης για την ακρίβεια, και εσύ να πληρώνεις το μίσθωμα, και θεωρούνται όμως υγιές αυτές μέχρι και την εποχή του 1821, έτσι, σουλτανικές. Έχουν διάφορες ορολογίες, τώρα μην μπλέξουμε τα μούλκια και όλα τα σχετικά, τα χάσια κτλ. Δεν έχει σημασία αυτή τη στιγμή. Σημασία έχει ότι μπήκαν στην Κωνσταντινούπολη ως κατακτητές, φατίχ, πορθητής, ναι, αλλά ότι ουσιαστικά φέρνει ένα νέο κύμα, μια αλλαγή το παρικμαμένο Βυζάντιο, το οποίο παρήκμαζε, όπως λέει και ο Σπύρος Βριώνης, επί 400 χρόνια, με ενδοτισμό, με ανοχή, θεωρώντας ότι με συμμαχίες, με κατευνασμό, ναι, με κατευνασμό και τα λοιπά, ότι θα κερδίσουν. Οι Τούρκοι όμως τότε, τους λέω Τούρκους και Σελτζούκους και Οθωμανούς και μέχρι σήμερα, είχαν αυτό που λέει ο Λέων Τολστόι, στο έργο του «Πόλεμος και Ειρήνη», έχω σύμμαχο τον χρόνο και την υπομονή. Είναι της πολιορκίας και των αστραπιών χτυπημάτων. Αστραπιέ, χτύπημα, φεύγω. Ακιντζίδες τα κάνανε αυτά. Χτυπάω, φεύγω, χτυπάω, φεύγω, χτυπάω, φεύγω. Αμφισβητώ, αφρίζω τις αμφισβητήσεις μου, τις κάνω από de facto de jure, δηλαδή ότι έχω δικαίωμα πλέον. Έρχεσαι να συνομιλήσουμε μαζί, κάνουμε συμμαχίες. Τα βρίσκουμε, τα χαλάμε. Στο μεσοδιάστημα σε παρακολουθώ και σε κοζάρω, όπως τα λέγαμε σε μια έτσι λαϊκή έκφραση, και μόλις δω ότι πλέον είσαι τελώς αδύναμος, κάνω την τελική επίθεση, το κερασάκι στην τούρτα και θα παίρνω όλα. Αυτή ακριβώς η φιλοσοφία, αυτή η λογική κατάκτηση του Βυζαντίου επί 400 χρόνια από Σελτζούκους και Οθωμανούς, η λογική του πολιτισμού, ότι βάζω στοιχεία του πολιτισμού σου, τα παίρνω μέσα, τα τουρκοποιώ και τα παρουσιάζω μετά ως τουρκικά. Π.χ. Turk Aegean. Π.χ. τουρκική κουζίνα, με μάγειρες όμως Ρωμιούς. Π.χ. τουρκική μουσική, με μουσικούς όμως Ρωμιούς ή Αρμένιους ή Εβραίους. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι αυτός ο εγκολπισμός των στοιχείων των ντόπιων, η ενσωμάτωση, η αφομοίωση των ντόπιων που κατακτώ, κάνοντάς τους να πιστεύουν ότι δεν είμαι κατακτητής τους, αλλά ότι είμαι μια αλλαγή που έρχεται από το παρικμασμένο και σου δίνω μια άλλη πρόταση, με το καλό ή με το άγριο, και τα αξιώματα τα οποία σου δίνω τελικά, βλέπε Γαζί Εμβρενός και ο Σελ Μιχάλ μέχρι αργότερα πούχοντες και κοντζάμπες, οι βεκίλιδες και όλα τα σχετικά, ο μέσα του διάβα των αιώνων, είναι εκείνο το οποίο δεν θέλω να ξεχάσει όσοι μας ακούν, να ξεχάσουν όσοι μας ακούν σήμερα ή αργότερα μαγνητοφωνημένα. Σκεφτείτε ότι από πριν την άλωση, από το 1300 περίπου, με τον Χατζή Μπεκτάς, με τον ίδρυμα του Μπεκταξισμού και του Γενιτσαρισμού, μέχρι το 1923 που έχουμε την τουρκική είδηση, τουρκικής δημοκρατίας, 29 Οκτωβρίου του 1923, ότι τα κομάντος, να το πω έτσι λαϊκά, των Οθωμανών είναι παιδιά ντόπιων χριστιανόπαιδα όλων των λαών, περίπου 70 λαότητες, από Γεωργιανούς, ο Σιτπασάς ας πούμε ήταν Γεωργιανός, μέχρι Βριώνιδες, Βορειοεπιρώτες, οι μισοί Βριώνιδες χριστιανοί, η συνοικία Βριώνη στον Πειραιά, η άλλη ο Μερ Βριώνης, μουσουλμάνοι. Λοιπόν, από το χωριό Βριώνη, της Βορείου Υπήρου. Όλοι αυτοί οι ντόπιοι λοιπόν δεν διανοήθηκαν ποτέ, κύριε Σαχίνη, να σκεφτούν ότι έχουν άλλη καταγωγή και ότι προέρχονται από ντόπιους χριστιανικές οικογένειες ρωμαϊκής, δεν λέω ελληνικής, λέω ρωμαϊκής παιδείας, γιατί δεν ήταν όλοι Έλληνες στο αίμα, αλλά ήταν ελληνικής παιδείας, άρα Ρωμή με την ευρία έννοια του όρου. Όλοι αυτοί δεν διανοήθηκαν ποτέ να πούνε, ρε εσύ, εγώ με το κράτος, εγώ κρατάω το κράτος αυτό,
μας κατέτησαν κάποτε. Ωραία. Τώρα λοιπόν τι κάνω. Κάνω αναστροφή. Ξυπνάω ένα πρωί και όλα τα στρατόπεδα των γενιτσάρων γυρίζουν και ξαναλέμε το ξανακάνουμε Βυζάντιο. Ρωμανία, όπως το λέγανε. Ρωμανία. Όχι Ρουμανία, Ρωμανία με ωμέγα. Σκεφτείτε ότι η πιο δυνατή σουλτάν όλων των εποχών, όλων των εποχών, ήταν η Αναστασία Ελληνίδα κατά τους Τούρκους από την Κεφαλονιά για μας από την Πίνο, την οποία την άρπαξαν 16 ετών, ήξερε πολύ καλά ελληνικά και πια που κατάει σκουφιά της, διοίκησε ως σύζυγος Σουλτάνου, ως μητέρα Σουλτάνων και ως γιαγιά Σουλτάνων. Είναι η πιο σκληρή και η πιο μακράς θητείας Σουλτάνα, πιο πολύ και από άντρες Σουλτάνους, όλων των εποχών. Αυτή, γιατί δεν διανοήθηκε ποτέ να μεγαλώσει τα παιδιά ή τα εγγόνια της ως χριστιανόπαιδα Έλληνες και να ανατραπεί η Οθωμανική Αυτοκρατορία, όχι με παραστάσεις που γινόντουσαν συνέχεια πάνω από 70-400 χρόνια, να ανατραπεί εσωτερικά. Να ανατροπεί δηλαδή μέσα από τη διοίκηση, μέσα από τους αξιωματούχους, που ήξεραν όλη την καταγωγή τους, που δεν ήταν Τουρκμένοι. Εμείς πρέπει ως Ελληνισμός να είδαμε τελευταία φορά Μογγόλους το 1453. Έκτοτε πολεμάμε με ντόπιους εξισλαμισμένους, άρα εκτουρκισμένους ενδοτικούς, οι οποίοι έχουν βολευτεί, αυτή είναι η απάντηση, στο νέο σύστημα. Άρα λοιπόν το θέμα δεν είναι ότι πολεμάμε με Μογγόλους, λέμε άντε με τους Μογγόλους, με τους Μογγόλους. Πολεμάμε με τον δικό μας κακό ενδοτικό εαυτό εδώ και αιώνες, που έχει το όνομα την εποχή των Ρωμαίων Γρεκύλος, που έχει το όνομα από την εποχή του 1453 και μετά Ραγιάς, που έχει την έδεια του Βεκίλη, του Κοτζάμπαση, Κοτζάμπαση σημαίνει υψηλή κεφαλή, του βολεμένου ενδοτικού ή του γενιτσαροποιημένου, ο οποίος ή των αρχόντων, οι οποίοι λένε εγώ την έχω βολέψει. Τι με νοιάζει αν διοικεί χριστιανός ή μουσουλμάνος ή άθεος ή δεν ξέρω εγώ τι οτιδήποτε. Εγώ βολεύτηκα. Άρα κύριε Σαχίνη, για να βάλω μια τελεία, το κριτήριο, και εγώ μιλάω πια εδώ ως νομικός, ως ιστορικοκοινωνιολόγων και όχι ως γενετιστής, δεν είμαι γενετιστής. Το DNA μπορεί να παίζει κάποιο ρόλο ιατρικό, αλλά μέχρι εκεί. Στην ιστορία των ανθρώπων σημασία έχουν τα κοινωνικά φαινόμενα και τι θέλεις να είσαι. Έχουμε λοιπόν ανθρώπους ντόπιους με γονίδιο DNA, αν θέλετε, ντόπιο, δηλαδή μικρασιάτικο και βαλκανικό, οι οποίοι με το καλό ή με το άγριο έχουν επιλέξει να πάνε στην άλλη πλευρά και να βολευτούν. Άρα λοιπόν το βόλεμα είναι αυτό το οποίο αλλάζει συνειδήσεις και σε κάνει να νιώθεις έτσι ή αλλιώς, η τακτοποίηση αν θέλετε. Όσοι επέμειναν κόβοντάς τους τη γλώσσα, πληρώνοντας φόρους τζιζιγέ, για να σε ανέχομαι να είσαι χριστιανός, πρέπει να πληρώνεις ειδικό φόρο, φόρο ανοχής, τζιζιγέ. Όλοι αυτοί οι οποίοι δυσκόλεψαν τη ζωή τους επί αιώνες, είχαν μια πολύ δύσκολη ζωή, μια απαξιωμένη ζωή, είναι οι πρόγονοι όλων ημών που σήμερα μιλάμε ελληνικά. Γιατί οι πρόγονοι αυτών που σήμερα μιλάνε τουρκικά είναι αυτοί που ενδώσαν με το καλό ή με το άγριο. Άρα λοιπόν πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε αυτό, να το κατανοήσουμε, ότι ο Οθωμανισμός και ο Τουρκισμός δεν είναι DNA και Μογγολισμός ή Τουρκμένοι. Αυτό έχει εξαλειφθεί στην περιοχή μας εδώ και 400-500 χρόνια. Ίσως βρούμε Τουρκμένους γονιδιακά, αν θέλετε, από το Ουσπεκιστάν και πίσω. Εδώ, σε αυτό που λέμε Τουρκία, κατ' όνομα, ουσιαστικά μιλάμε για ντόπιους εξισλαμισμένους λαούς. Άρα λοιπόν, το βιβλίο του στρατηγού του Φράκου του Φραγκούλη, ποια Τουρκία, ποιοι Τούρκοι, όποιος το έχουν διαβάσει, αναφέρεται σε αυτά τα πράγματα, βεβαίως με πλούσια βιβλιογραφία. Αλλά είναι κάτι το οποίο το έχει συλλάβει ο Ερντογάν. Και τι μας λέει, με τα δικά μας όπλα. Βεβαίως, εμείς είμαστε και Τουρκμένοι, γιατί καταγόμαστε από εκεί, έχουμε σπόρο τέτοιο, έχουμε αυτό το δυναμισμό, θέλουμε αυτά τα πράγματα, γίναμε μουσουλμάνοι από επιλογή μας, γιατί είχε παρακμάσει κατά την λογική των προγόνων μας ο χριστιανισμός στην περιοχή, αλλά είμαστε και απόγονοι ντόπιων που ακολούθησαν τη σωστή πορεία της ιστορίας. Τη σωστή για... πλευρά, σωστά. Σωστά το... έτσι, δηλαδή τη σωστή που ερχόταν με δυναμική και γίνανε μουσουλμάνοι, άρα τούρκευσαν, άρα καλά κάνανε. Γι' αυτό το λόγο, όταν το 1919 μέχρι το 1923 στη Λοζάνη
μας συρρυκνώσατε στα σημερινά εδάφη, εμείς θα διδαχτούμε στα σχολεία μας από το Σεπτέμβριο. Γαλάζιες πατρίδες. Γαλάζιες πατρίδες, το Ματιβατάν και τις πατρίδες των συνόρων μας που είναι όπου έφτασαν οι προγονείς μας. Τίποτα δεν είναι. 571 χρόνια μετά, τίποτα δεν είναι ασύνδετο από την άλλη πλευρά λοιπόν. Ο Ερντογάν. Τίποτα. Και να, και να σας ρωτήσω ευθέως, γιατί ο χρόνος αρχίζει και πιέζει τώρα. Ευθέως. Αν κάποιος μπορεί να επέρεται ότι είναι συνεχιστής της βυζαντινής χιλιετούς βαθιά στρατηγικής διπλωματίας και γεωπολιτικής, είμαστε εμείς ή είναι η Τουρκία? Κοιτάξτε, είναι πολύ σκληρή η αλήθεια και θα με βρίσουν τώρα. Ας είναι. Ναι. Η Ελλάδα ακολούθησε από το 1830 το πρωτόκολλο του Λονδίνου και μετά. Το Φράγκο. Ελέω Θεού Βασιλεία, την μικρή πλην τη μία Ελλάδα. Η οποία έκανε μία μεγάλη παράκαμψη, πέρασε πάνω από 2.000 χρόνια, τα διέγραψε, λες και δεν υπήρχαν παππούδες μας και προγονείς μας αυτά τα 2.000 χρόνια. Πήγε να συνδεθεί με την αρχαία Ελλάδα με τη λογική και την οπτική των Γερμανών. Δηλαδή άσπρα, μάρμαρα και λιτότητα και σοβαρότητα κτλ. Ενώ στην αρχαία Ελλάδα ξέρουμε ότι τα μάρμαρα ήταν βαμμένα και χρώμα. Χρώμα, είχαν χρώμα. Και συνυπήρχε το Διονυσιακό με το Απολώνιο στοιχείο, όπως είμαστε ακόμα και σήμερα. Δεν ήμασταν μόνο άσπρο και αυστηροί. Συνυπήρχε το Απολώνιο με το Διονυσιακό στοιχείο. Αυτό το στοιχείο, το οποίο δυστυχώς αγνοούσαν οι Δυτικοί, οι οποίοι γίνανε στην αναγέννηση και μετά προσέγγισαν την ελληνική παιδεία με μια δικιά τους οπτική και μετά εμείς με τα δικιά τους γυάλια, μάτια και γυαλιά ξαναείδαμε το τι είμαστε, έχοντας ξεχάσει και θεωρώντας ότι είναι βλάχικο, ότι είναι τούρκικο, ότι είναι δεν ξέρω εγώ τι, όλη μας η ιστορία χιλίων ετών πριν την Επανάσταση ή 2.000 ετών πριν την Επανάσταση αν θέλετε, τη ξεχάσαμε, τη διαγράψαμε, νιώθαμε ενοχικά για όλο αυτό. Τα παιδιά μας που σπούδασαν μετά την Βαβαροκρατία στη Γερμανία ως επιλοπλήσων ακολουθήσαμε το σύστημα το βαβαρικό, στην παιδεία, στη διοίκηση κτλ. Το δημόσιο χρέος το βαβαρικό έγινε, που δημιουργήθηκε στην Ελλάδα, τα δάνεια κτλ. Επί Βαβαρών έγιναν βίλες στο Μόναχο, αυτά που θαυμάζουμε σήμερα στο Μόναχο, από τα ανάκτορά τους μέχρι βίλες εποχής, όλα αυτά με πηγές και πληροφορίες και δικαστήρια που είχαν γίνει τότε για καταχραστές. Και από την άλλη μεριά, ο Κωνσταντίνος Μουσούρος, της γνωστής μεγάλης φαναριώτικης οικογένειας, με βαθιές κριτικές ρίζες, ήταν ο πρώτος διπλωμάτης, πρέσβης που έστειλαν οι Οθωμανοί στην ελεύθερη Ελλάδα και ήταν πιο σκληρός στη διπλωματία έναντι του Όφθωνα από ό,τι θα ήταν ο ίδιος ο Σουλτάνος. Γιατί θεωρούσε ο ίδιος στο δικό του το μυαλό, αλλά και γενικώς σε πάρα πολλούς φαναριώτες, αλλά και άλλους οι οποίοι είχαν εκμουσουλμανιστεί, εκτουρκιστεί με αυτή την έννοια, αλλά μέσα τους βαθιά ήξεραν ότι αυτοί είναι συνεχιστές του Βυζαντίου και των τόπιων, αν θέλετε, και του τόπιου λαϊκού πολιτισμού, της μουσικής, της κουζίνας, της κουλτούρας κτλ. Ότι αυτοί είναι οι συνεχιστές. Εμείς ακροβατήσαμε για 100 χρόνια περίπου τι είμαστε τελικά και αποφασίσαμε από το 1923 και μετά ότι θα σταματήσουμε πια να είμαστε αναθεωρητική χώρα, παρότι από το 1815 τη Σύμβαση της Βιέννης, που είχε πει δεν θα ταράζονται τα σύνορα των αυτοκρατοριών στην Ευρώπη, ούτε των Οθωμανών, εμείς τα διαταράξαμε και μέχρι το 1922 τα διαταράσαμε και σαλάβαμε τα φώτα, ως full 100% αναθεωρητές. Από το 1923 και μετά, γιατί έτσι είναι η πολιτική, έχουμε σταματήσει να είμαστε αναθεωρητές και έγινε αναθεωρητική η Τουρκία, που μέχρι τότε δεν ήταν αναθεωρητική. Άρα λοιπόν, βλέπουμε ότι τα δεδομένα στην εξωτερική πολιτική σχετίζονται με την ιστορία. Η ιστορία αφήνει παρακαταθήκη. Η ιστορία είναι δυναμικό φαινόμενο. Πρέπει να τη γνωρίζουμε για να ερμηνεύουμε το σήμερα, να πιθανολογούμε το μέλλον. Ειδικά δεν έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου για να καταλάβει τον Ερντογάν. Δεν ερμηνεύεται με εγχειρίδια δυτική σκέψη. Ερμηνεύεται γνωρίζοντας τη Βυζαντινή και την Οθωμανική ιστορία, τον δικό του αξιακό κώδικα και δεν μπορεί, εδώ είμαι αυστηρός, ένα κολεγιόπεδο να ερμηνεύσει ένα λαϊκό παιδί που μεγάλωσε σε θρησκευτικά ιδρύματα παίζοντας ποδόσφαιρο στην πιάτσα, αυτοδημιούργητος όπως είναι ο Ερντογάν. Είναι άλλοι κόσμοι.
δεν ερμηνεύεται ο ένας από τον άλλον. Είναι άλλοι κόσμοι. Για να καταλάβεις τον Ερντογάν, πιο εύκολα θα πας τώρα σε ένα καφενείο της Κρήτης, μιας και μιλάμε, και θα πιάσεις ένα λαϊκό άνθρωπο, αυτοδημιούργητο, με τη σοφία την απλή, τη λαϊκή, χωρίς σχολεία, και να του πεις γιατί, τι είναι αυτό, γιατί το κάνει έτσι, γιατί το κάνει αλλιώς, θα σε ερμηνεύσει καλύτερα από ένα κολεγιόπεδο που δεν έχει πάει ή δεν ξέρει να πεπατήσει στο χώμα ή δεν έχει πάει στρατιώτης καλά. Κύριε Σταθακόπουλε, πρέπει να κλείσω. Νομίζω ότι είναι σαφές και είναι μια πολύ όμορφη συζήτηση. Αν κρίνω από δεκάδες μηνύματα εδώ, 571 χρόνια μετά, δεν χρειάζεται να σας παρακαλέσω να το κουμπώσετε με το σήμερα. Μου γράφουν εδώ ότι εδώ έρχεται εργαζόμενος στο ξενοδοχειακό τομέα πια μαζικά στα νησιά από την Τουρκία. Το Turk Aegean θα γίνει πράξη, μου λένε. Καλά, παιδιά, νομίζω έτσι. Το κούμποσε με τον καλύτερο τρόπο σήμερα. Turk Aegean. Γενικώς το τι νιώθουν οι ίδιοι, ότι αυτά είναι δικά τους και ότι είναι διάδοχοι, είναι απόγονοι τόπιων πληθυσμών. Ότι κακώς, ας πούμε, τους το σταστερούμε και ότι δεν είναι κατακτητές απλά, ότι είναι αυτοί που φέραν αλλαγή, αυτοί που έχουν δικαιώματα λόγω των προγόνων τους στην περιοχή. Και από εκεί και πέρα το ξέρουν όλοι ότι οι μεγαλύτερες business, οι ιδιωτικές, ελεύθερο το ιδιωτικό εμπόριο, ιδιωτικές επιχειρήσεις μεταξύ Ελλήνων και Τούρκων ήταν πάντοτε σε ακμή. Και το έχω ξαναπεί, κύριε Σαχίνη, σε εσάς πάρα πολλές φορές. Στα δημόσια έργα υπεργολάβει, επιτρέπεται αυτό, δεν είναι παράνομο. Με τον νόμο 44-12 του 16, όπως τροποποιημένος ισχύει σήμερα, οι υπεργολάβοι, οι περισσότεροι υπεργολάβοι στα δημόσια έργα στην Ελλάδα είναι τουρκικές εταιρείες. Άρα λοιπόν, οι Τούρκοι ήταν και είναι παρόντες, αιώνες εδώ, είναι παρόντες. Τώρα, γιατί κάνουν προβολή σημαίας και υπάρχει απειλή πολέμου και μια φίλη και μια τέτοιο, είναι θέμα ισχύως για το ποιος έχει τα κλειδιά γεωπολιτικά στην Ανατολική Μεσόγειο. Μην κουράζεστε. Αναφορικά με τρίτους, όχι με εμάς. Σωστά. Μην κουράζεστε, κύριε Σταθακόπουλε. Εμείς δηλαδή τους λένε έχουμε το. Είμαστε κλειδοκράτορες Ανατολικής Μεσογείου, με εμάς θα μιλάτε πρωτίστως. Αυτή είναι η λογική. Κατά τα άλλα, επιχειρηματικά ή οτιδήποτε άλλο, παρόντες ήταν εκεί, είναι παρόντες. Δηλαδή, κύριε Σταθακόπουλε, μην κουράζεστε. Δείτε την ανάγνωση της υποχρεωτικής εκμάθησης γαλάζιας πατρίδας στα σχολεία της Τουρκίας από τη νέα χρονιά. Έτσι. Δείτε το πώς την παρουσίασαν τα ελληνικά μέσα τα περισσότερα και πώς την παρουσίασε ένα από τα κορυφαία ελληνικά μέσα. Ναι. Το οποίο όμως συνεργάζεται με μεγάλο παραγωγό Τούρκο. Και θα καταλάβετε τη διαφορά αμέσως. Το soft power είναι έτσι. Εδώ. Ναι. Έτσι είναι. Κλείνοντας, ότι το Σάββατο το απόγευμα, γύρω στις 5-5.30 στο Δημοτικό Θέατρο Πειραιά, ο Δικηγορικός Σύλλογος Πειραιάς, στον οποίο και ανήκω, και με το Δίκτυο Μαρτυρικών Πόλεων, και θα γίνει ένα μεγάλο συνέδριο για τις οφειλές, όπως λέμε, και όχι απλά αποζημιώσεις των Γερμανών προς την Ελλάδα. Θεωρώ δε ότι έχει δημιουργηθεί μια νομολογία σύγχρονη ευρωπαϊκή, που αν υπήρχε πολιτική βούληση θα πρέπει η Ελλάδα να την ασκήσει. Όπως θεώρησε η Ευρώπη τους Ρώσους ιδιώτες, με ιδιωτικές εταιρείες, με γιστάνες, ότι είναι και αυτοί οι εγκληματίες πολέμου ως σύμμαχοι ή πολίτες Ρώσοι ή σύμμαχοι του Πούτιν και τους έκανε κατάσχεση σε λογαριασμούς και σε περιουσιακά στοιχεία, έπρεπε η Ελλάδα, εφόσον έχουν καταδικαστεί ως εγκληματίες πολέμου οι Γερμανοί και εφόσον υπάρχει διαδοχή του κράτους, έπρεπε η Ελλάδα να χρησιμοποιήσει νομολογιακά. Εσείς καλά τα λέτε. Η Ευρώπη τώρα και να κάνει κατάσχεση από όλες τις μεγάλες τις γερμανικές εταιρείες, ιδιωτικές και στο γερμανικό δημόσιο για τις οφειλές που έχουν από τους εκτελεστέντες, η καταστροφή της χώρας, το δάνειο και που πήρανε τότε και τότε πέσαν σαν ποτέ και το πλούτο. Που τι είναι αυτά που λέτε, κύριε Σταθακόπουλε, πιπέρι στο στόμα, προς Θεού. Πιπέρι στο στόμα. Πιπέρι. Θέλω κλείνοντας να απαντήσετε πολύ γρήγορα, μου λέει εδώ ένας ακροατής και θέλω να το κρατήσω αυτό. Εξαιρετικός ο κύριος Σταθακόπουλος, ειδικά για τη μουσική πρέπει να κατανοήσουμε ότι οι ρίζες είναι ή βυζαντινές ή περσικές, ειδικά τα μικρασιάτικα, ζεμπέκικα κλπ. Είναι βυζαντινά. Ο κύριος Σταθακόπουλος λέει, ξέρει και. Σήμερα 5 ώρα, R3, μιλάμε ακριβώς για αυτό στην R3. Ακούστε το ερώτημα. Για το ζεμπέκικο. Ωραία. Ακούστε το ερώτημα, απαντήστε μου γρήγορα. Ο κύριος Σταθακόπουλος, ξέρει μήπως και ένα μουσικό όργανο μικρασιάτικο, ποιο είναι αυτό, λέει. Αμυγός μικρασιάτικο. Εγώ παίζω, όπως ξέρετε, έχω δίπλωμα βυζαντινής μουσικής και έχω 50 μουσικά όργανα εδώ. Επομένως παίζω όλα τα έγχορδα, παίζω από τα μπουράδες, μπουζούκια, ούτια, λαούτα, λάφτες, πολιτικό λαούτο δηλαδή, πολιτική λύρα, ποντιακή λύρα,
Δεν υπάρχει όργανο της ελληνικό παραδοσιακού που να μην το παίζω. Γενικώς ασχολούμαι πάρα πολύ. Όποιος δει και αυτή την εκδοχή μου θα το βρει και στο διαδίκτυο. Και, ωραία. Κύριε Σταθακόπουλε. Και το βιβλίο μου που έχω γράψει για την επιρροή της βυζαντινής μουσικής στην Οθωμανική. Θέλω να σας ευχαριστήσω για αυτή την εκτεταμένη αλλά άκρως ενδιαφέρουσα, αν κρίνω από τα μηνύματα των ακροατών μηνύματα. Εμείς σας ευχαριστούμε σήμερα, γιατί νομίζω ότι είναι αναγκαίο 571 χρόνια μετά να κατανοήσουμε, και την απάντηση την πήραμε, ποιος στρατηγική βάθους, όπως είχε 1000 χρόνια η Βυζαντινή Αυτοκρατορία, χτίζει βήμα-βήμα, και ποιος είναι να τα βρούμε ή να τα βρουμενάκηδες, που λέει ένας άλλος φίλος, εξαιρετικός επίσης αναλυτής. Καλημέρα κύριε Σταθακόπουλε, να είστε καλά. Καλή συνέχεια.